αίσθησή μου είναι ότι εδώ μέσα είμαστε χανιώτισσες, δεν είμαστε όμως μόνο νεοδημοκράτες. Είμαστε από όλο το φάσμα του πολιτικού χώρου άνθρωποι της αγωνίας για το αύριο και της ελπίδας για ένα καλύτερο μέλλον. Αγαπητοί φίλοι, όταν μετά από πολλή σκέψη αποφάσισα να γίνει αυτή η εκδήλωση και το εκμυστηρεύτηκα στους φίλους μου, στους κοντινούς, οι μισοί περίπου μου είπαν «Πού πας σηκώνει το στα κάθια?» Αυτή την εποχή της κρίσης, χειμώνα καιρό, της οικονομικής ανέχειας, του θυμού του κόσμου και της ίωσης που κυκλοφορεί, πού θα βρεις να γεμίσεις το κέντρο? Θέλω λοιπόν να τους πω την απάντηση που παίρνουν όλοι αυτοί σήμερα από εσάς. Εδώ δίνεται η απάντηση από εσάς. Θέλω μέσα από τα μάτια της καρδιάς μου να ευχαριστήσω όλους σας. Όλους σας γιατί είστε εδώ, όχι για να φάμε, να πιούμε και να κερδίσουμε, διότι ούτε η μουσική υπάρχει, ούτε και το δίπλο είναι τέτοιο, αλλά για να βρεθούμε, να μ' ακούσετε και θα δείτε στο τέλος ότι και εγώ θα σας ακούσω σε κάτι που θα σας ρωτήσω. Να ανταλλάξουμε λοιπόν τις σκέψεις και τις φωνές μας. Είμαστε εδώ για να εκφράσουμε την ελπίδα ότι υπάρχει για τον τόπο μας ένα καλύτερο αύριο, μπορεί να υπάρξει, και την πεποίθηση ότι όλοι θα δώσουμε τον αγώνα όπως πρέπει να τον δώσουμε. Σας ευχαριστώ λοιπόν όλους. Ευχαριστώ όμως ιδιαίτερα τους συναδέλφους του Πολυτευτάς οι οποίοι ήρθαν και μας τιμούν με την παρουσία τους. Τους κυρίους δημάρχους οι οποίοι είναι παρόντες από Κόρνα και Σελήνου. Τους κυρίους αντιδημάρχους, τους περιφερειακούς συμβούλους, τους δημοτικούς συμβούλους, τον πρόεδρο της ΝΟΔΕ, τον Μανώλη τον Γελαγή, τα μέλη της ΝΟΔΕ και όλους εσάς, όπως είπα προηγουμένως, ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου οι οποίοι συνέβαλαν στο να έχουμε αυτή την εκπληκτική παρουσία απόψε. Παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε και μια απώλεια, δυστυχώς έχει 41 πυρετό ο καημένος ο Στεφανής ο Καπηλάκης, τους χαιρετισμούς μας και τις ευχές μας για να την διάτοτε γρήγορα. Ευχαριστώ την Ανέλεια, την Αναστασάκη που ήρθε από την Αθήνα και με τη δροσερή φωνή της, όπως είπα προηγουμένως, συνέβαλε στο να έχουμε μια καλή εκδήλωση. Και ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Κυριάκο του Πασιφάκη που πάντα φιλόξενα μας δίνει αυτόν τον χώρο. Κυριάκο, θα σε μεγαλώσω, θα το μεγαλώσεις, διότι δεν μας φτάνει πλέον, τι να κάνουμε. Λίγο πιο μεγάλο ακόμα. Οι άλλοι μισοί μου έλεγαν, είπα ότι οι μισοί μου είπαν που πας πόλητο στα κάτια. Και οι άλλοι μισοί μου έλεγαν, καλά, τι θα τους πεις. Τι έχεις να τους πεις. Μάλιστα κάποιοι δημοσιογράφοι κάτω εδώ κάθονται. Έχω και δημοσιεύματα που θέλουν σειρά ερωτημάτων. Τι τα είχατε στα δύο Καρκογιαννάκης. Ότι θα είναι πολιτευτής, μα ακόμα δεν έχει φτιαχτεί το ψηφοδέλτιο. Θα κάνει επίδειξη δύναμης, θα θέλει να προλάβει κάτι, θα θέλει να στέλνει μηνύματα. Αγαπητοί μου, τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα από όλα αυτά. Ακούστε στο τέλος. Γιατί, το κυρίαρχο γιατί. Αυτή τη στιγμή όμως εκείνο που έχω να πω είναι το εξής. Ένας κακός εκλογικός νόμος, τον οποίο δυστυχώς η παράταξή μας εσείς θα πρέπει να το ομολογήσουμε. Ο οποίος εκτός από την άνηση κατανομή των εδρών μεταξύ των κομμάτων που ευνοείται υπερβολικά το πρώτο κόμμα και καταπαραθρώνεται το δεύτερο, ιδιαίτερα στις τετραδικές περιφέρειες, αυτός ο κακός εκλογικός νόμος έχει ως αποτέλεσμα μεταξύ των άλλων να γίνεται και άνηση κατανομή των εδρών μέσα στο ίδιο κόμμα. Έτσι λοιπόν σε μια τετραδική περιφέρεια με 20-25.000 σταυρούς
δεν δίνεται έδρα, όπως τα Χανιά, και σε μια διατρική με 10.000 ψήφους δίνεται έδρα. Αυτή δεν είναι πολιτική δικαιοσύνη. Εν πάση όμως περιπτώσει, αυτό, αγαπητοί μου φίλοι, συνέβαλε στο να μην έχουμε βουλευτή στα Χανιά με τις εκλογές του Ιανουαρίου του 2015 και του Σεπτεμβρίου του 2015. Συνέπεια τούτου. Συνέπεια του ότι δεν υπάρχει βουλευτής. Είναι αφενός να μην αναδεικνύονται τα προβλήματα του νομού σε επίπεδο κοινοβουλευτικού ελέγχου, αλλά και σε επίπεδο παρεμβάσεων σε υπουργεία και σε άλλες υπηρεσίες. Πέραν όμως τούτου, δεν νιώθουν την ανάσα του βουλευτή της αντιπολίτευσης οι κυβερνητικοί βουλευτές, οι οποίοι νομίζουν ότι είναι κυρίαρχοι του παιχνιδιού και μπορεί να κάνουν το οτιδήποτε. Σκοπός λοιπόν της σημερινής εκδήλωσης, μεταξύ των άλλων, είναι να σας πω, για λόγους προσωπικούς, τους οποίους θα αναλύσω προς το τέλος της τοποθετησής μου, δεν μπόρεσα να είμαι παρόν στα πολιτικά πράγματα του νομού τους τελευταίους 20 μήνες. Δεν μπορούσα να δώσω τη μάχη γιατί δεν είχα την ψυχολογία για να δώσω αυτή τη μάχη. Τώρα όμως σας λέω ένα πράγμα. Από εδώ και πέρα, μαζί με εσάς, θα δίνουμε τη μάχη διαρκώς μέχρι την ημέρα που θα γίνουν εκλογές. Και σας δίνω μία υπόσχεση. Σας δίνω μία υπόσχεση ότι στις επόμενες εκλογές, οι οποίες θα αναδείξουν κριτικό πρωθυπουργό, να είστε βέβαιοι γι' αυτό, ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός της χώρας, η Νέα Δημοκρατία στα Χανιά θα είναι κυρίαρχη πολιτική δύναμη. Θα είναι μακράν το πρώτο κόμμα σε δύναμη. Να θυμάστε την ημέρα και την ώρα που σας τα λέω, σας τα λέει ένας άνθρωπος έμπειρος, ο οποίος ξέρει να εκτιμά την κοινή γνώμη, ξέρει να εκτιμά τα πράγματα και σας λέω ότι η Νέα Δημοκρατία στις επόμενες εκλογές θα είναι πρώτο κόμμα, μακράν μάλιστα θα έλεγα πρώτο. Ένας λόγος λοιπόν που ήθελα να σας δω και να με ακούσετε είναι να σας δώσω αυτή την υπόσχεση και να κάνω αυτή την ευθύνηση. Ένας δεύτερος λόγος είναι για να κάνω μια μικρή έτσι αποτίμηση του πολιτικού γίγνεσθε του σημερινού. Αγαπητές φίλες και φίλοι, το μόρφωμα Τσίπρα Καμένου, ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, αυτή η αριστεροακροδεξιά κυβέρνηση αναλυγήθηκε στην εξουσία διαπράττοντας τη μεγαλύτερη πολιτική απάτη την οποία διέπραξε ποτέ πολιτικό κόμμα σε αυτή τη χώρα. Υπεσχέθη σε μια περίοδο που η κοινωνία προβληματιζόταν, σε μια περίοδο που άρχισε η κοινωνία να αντιμετωπίζει πολλά και μεγάλα προβλήματα. Υπεσχέθη στους πάντες τα πάντα. Έδωσε την ελπίδα ότι από την επομένη των εκλογών μια άλλη μέρα θα ανατείλει για τη χώρα μας. Και τι δεν υπεσχέθη. Είναι ανάγκη να σας τα θυμίσω, δεν νομίζω να είναι ανάγκη, αλλά ξέρετε πρέπει κάποια πράγματα πότε να τα λέμε. Για να τα ακούν κυρίως έστω και εξ αντανακλάσεως αυτοί που τα είπαν. Δεν είπαν ότι την επομένη των εκλογών με ένα άρθρο, με ένα νόμο θα πάνε περίπατρα μνημόνια. Δεν είπαν ότι ο εσχρός νόμος, ο φόρος, ο έμφυα θα καταργηθεί με ένα νόμο, με ένα άρθρο την επομένη των εκλογών. Δεν είπαν ότι θα επαναφέρουν το 13ο μισθό. Δεν είπαν τόσα και τόσα τα οποία ακούγαμε για το κατώτατο 750 το μήνα μισθό το οποίο θα παίρνει ο εργαζόμενος, πόσα πολλά προτείνει να το θυμηθεί κανένας. Όλα αυτά λοιπόν τα ψεύδι, σε μια περίοδο ευάλωτη για την ελληνική κοινωνία, σε μια και περίοδο που άρχισε να υποφέρει, βρήκαν έφορο έδαφος και είχαμε το αποτέλεσμα που είχαμε στις εκλογές. Και τα αποτελέσματα τα ξέρετε, τα ξέρουμε, τα βλέπουμε. Ένα καταστροφικό 2015. Καταστροφή για την χώρα. Καταστροφή για την πατρίδα. Με τα καλώματα του κυρίου Βαρουφάκη. Τα σούρτα φέρτα στην Ευρώπη που νόμιζαν ότι θα εκβιάσουν την Ευρώπη και θα επιτύχουν αυτά τα οποία μοιροκόπησαν. Και στο τέλος, αφού προηγήθηκε και ένα ανόητο δημοψήφισμα όπου το
όχι ξαφνικά έγινε ναι. Ήρθε ένα τρίτο μνημόνιο, πιο σκληρό, πιο βαρύ στις πλάτες του ελληνικού λαού. Αυτός είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτός είναι ο κύριος Τσίπρας. Αυτή είναι η κυβέρνηση που μας κυβερνά. Και σήμερα, αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα χανιώτησες και χανιώτες, ο καθένας από εσάς, ο καθένας από εμάς, ο κάθε οικογενειάρχης βιώνει αυτή την τραγική κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ελληνική οικογένεια και η ελληνική κοινωνία. Τι να πρωτοπεί κανένας για τους φόρους οι οποίοι μπαίνουν συνεχώς, μεγαλώνουν και πέφτουν στις κεφαλές τόσο των απλών πολιτών όσο και των οικογενειακών. Τι να πούμε για την ανεργία η οποία καλπάζει. Τι να πούμε για την παιδεία που πειραματίζονται κάθε μέρα με τρόπους οι οποίοι προκαλούν εντύπωση, που επανέφεραν τους αιώνιους φοιτητές και το περίφημο άσυλο στα πανεπιστημιακά ιδρύματα, όπου κατασκευάζονται βόμβες μολότοφ και ρίπτονται στην περιουσία των ανθρώπων. Τι να πούμε για το χειρισμό του μεταναστευτικού, όπου θα κάνει μουσκεμα θάλασσα και δεν μπορούν να απορροφήσουν ούτε τα χρήματα της Ευρώπης. Σε όλα, μα σε όλα έχουν αποτύχει. Πουθενά, αγαπητοί φίλοι, είναι μια οικονομία σε τραγική κατάσταση. Σήμερα, το 2017, το μήνα Φεβρουάριο, ξαναμιλούν για το Brexit. Σήμερα επανήλθε η συζήτηση για τη δραχμή, δραχμολογία. Χθες ο Υπουργός της Κυβέρνησης το έθεσε το θέμα. Αν δεν είναι λαγός ή αν δεν είναι ένα θέμα το οποίο το έθεσε στο τραπέζι να στρέψουν την προσοχή του κόσμου, τότε πρόκειται για τραγική εξέλιξη. Όλα αυτά λοιπόν που τα ζούμε, που τα βιώνουμε, επιβάλλουν σε εσάς, αγαπητοί φίλοι, επιβάλλουν στην ελληνική κοινωνία, επιβάλλουν στο λαό να σταματήσει τη ραστόνη από την οποία διακατέχεται. Να φύγει από τον καναπέ. Να δει ότι αυτή η χώρα πρέπει να ξαναέρθει στα ίσια της. Διότι μεταξύ των άλλων, και αυτό θεωρώ ότι είναι το σημαντικότερο, αυτοί που κυβερνούν σήμερα πιστεύουν στη δημοκρατία του Τσάβες, του Μαδούρο και του Κάστρο. Σε αυτή τη δημοκρατία πιστεύουν. Και βλέπουμε σημάδια, έντονα σημάδια, που πολύ φοβάμαι. Εάν παραμείνουν πολλοί στην εξουσία, τη δημοκρατία μας στο τέλος θα την βλέπουμε ως κατ' επίφαση τη δημοκρατία. Ήδη προσπαθούν να αλώσουν τη δημοκρατία. Έχουμε μια κυρία πρόεδρο του Αρείου Πάγου, η οποία κατά πορτοφανή παράβαση και παραβίαση του συντάγματος λέει ότι οι ανώτατοι δικαστές από τα 67 θα μπορούν να πάνε στα 70. Τώρα γιατί, πώς, δεν μπορώ να το καταλάβω, νομικός είμαι και ξέρω ότι το Σύνταγμα δεν μπορεί κανείς να το παραβεί. Προσπαθούν να αλώσουν την ενημέρωση. Είδατε τι επιχείρησαν να κάνουν τα κανάλια, είδατε τι επιχειρούν να κάνουν με τον έντυπο τύπο. Αλώνουν σιγά σιγά τη δημόσια διοίκηση και προπάντων τους εστόλους, στρατό, ένοπλες δυνάμεις, αστυνομία και άλλες υπηρεσίες. Είναι επικίνδυνη για τη δημοκρατία. Γι' αυτό σας καλώ από αύριο σε ενίκρωση. Αυτά που λέμε απόψε θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Στο καφενείο, στο χώρο της δουλειάς, όπου βρίσκετε, στην οικογένειά σας, που ευδιάσετε και να πείτε ότι τώρα, όπου κι αν ψηφίζαμε στο παρελθόν, όπου κι αν ανήκαμε κάποτε, οφείλουμε προς χάρη της δημοκρατίας, της πατρίδας και της κοινωνίας μας να συμπληθούμε και να βρεθούμε όλοι κάτω από τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη, να πάμε στις εκλογές, να κερδιθούν οι εκλογές, προσέξτε, με αυτοδυναμία. Μία αυτοδυναμία. Μη αυτοδυναμία δεν θα είναι καλό αποτέλεσμα. Χρειάζεται λοιπόν μια ισχυρή, αυτοδύναμη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, η οποία με το ωραιότατο σύνθημα το οποίο έχει, Συμφωνία Αλήθειας, μας προειδεάζει για κάτι. Ότι θα πούμε στον κόσμο με το πρόγραμμα το οποίο θα εκθέσουμε και εκθέτουμε μόνο την αλήθεια. Όπως είπε προηγουμένως ο πρόεδρος Σιδόλε, 5 μπορούμε να πραγματοποιήσουμε, 4 θα πρέπει να υποσχεθούμε. Ούτως ώστε
να μην μπορεί να έχει κανείς το δικαίωμα να πει για μας ό,τι λέω εγώ αυτή τη στιγμή για το ΣΥΡΙΖΑ.